το ξέρω καιρό να κάνω βίντεο. Ήμουν κατασύνωση, τι θα κάνουμε. Μπες εδώ με την Ιωάννα. Άκυρο που τη λένε Λίλιαν στο Brawl Stars. Άκυρο αυτό. Γιατί έτσι την έχω ονομάσει. Δεν σας λέω πώς. Παίζει από τόσο καιρό. Όχι. Υπάρχει και δεύτερη τσαβέρφη μου, η Λίλιαν, που παίζουμε και έχει το ίδιο όνομα τη Λίλιαν. Στο σπίτι της δεύτερης ξαδέρφης του, της Λίλιαν, λείπει και έχω πάρει το τάμπλετ. Ναι, σίγουρα. Ναι. Μπες, να το σκίσω. Τι λες ρε, δεν ξέρω δικά. Όπως βλέπετε λίγο ακόμα και το πάω μισαδαμένο. Ρε πάνω, Τι? έχεις πώς τη λένε τη Μάντι. Δεν είμαι, ναι νομίζω ότι την έχω. Ναι, αφού τώρα το βλέπω. Παίξουμε Sam. Αφού ανεβάζουμε αυτόν που φοράω. Οκ, θα ανεβάσω. Ποια είναι η Μάντι ρε? Ποια είναι η Μάντι? Αυτή λες, η Βασίλισσα. Ναι. Την έχω εδώ και καιρό. Ήταν 11. Ναι, δεν ξέρω, το είδα. Δες, κάτσε να πάρω κανένα gadget. Πήρα gadget στα σπίδα και δυνατό gadget. Λοιπόν, παιδιά, πατήσω πάνω. Η Ιωάννα δεν το πατάει, το βλέπετε όλοι. Πάω να πιω λίγο νερό και έρχομαι. Παιδιά. Παιδιά, ο Πάνος θα κάνει σε λίγο καιρό start drop opening. Δεν έχει βγει καν, κυρία Πίσκα. Spoiler. Βγήκαμε. Εγώ εκεί θα τον αφήσω. Για λίγο δεν πρόλαβα. Παιδιά, πέθανα. Κι εγώ. Δεν πυροβολάσα που να είναι. Να σου πω κάτι. Αυτό είναι τι μου το έκανες τώρα. Δεν το πάτησες στο κίτρινο. Παιδιά, είδατε πόσο πλαστική είναι η Λίλαν, ούτε η Άννα. Και... Τώρα σταμάτα το. Όχι. Όχι, με μπέρδεψες. Με την άλλη σου ξαδέλφη. Και... Κακολόπουλο. Γάμο. Δεν έβησα. 3 κουτάκια. Μου κολλάει. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Δεν δαγκώνω φιλάρα. Μου κόλλησε. Πόσο κουτάκι φέρνει. 0. Αλήθεια, τώρα. Άντε, γεια σας. Πάω την διοίκησή μου. Πρέπει να πάρω άλλο gadget. Πήρα λάθος gadget. Σε σωτώνονται να πάρει.
Παιδιά, τη σωτώνω ο Dynamite. Μπα, θα μου πάρει το άλλο gadget! Τώρα το είχα πάρει αν είχα σωρέσει τα λεφτά μου. Αλλά εγώ μπορώ να δυναμώσω τη Μάντι. Πώς ρε φιλαράκι, αυτό με έχει πάρει 30, 11, παιδεύτηκα. Αχ, εγώ μπορώ να πάρω κάτι τη Μάντι. Ποιο να πάρω? Ξέρω εγώ. Περίμενα να δω τι gadget έχει η Μάνη. Αυτό με το κουτά, με το μπισκότο τι είναι ή το που δείχνει προς τα κάτω βελάκια. Με αυτό, με το μπισκότο τι είναι. Το κουτά. Πάρε και τα δύο. Πάρε και τα δύο ρε. Μπορώ. Α, όχι δεν μπορώ. Πόσα λεφτά έχεις? Ένα. Περίμενε. Δεν ξέρω, θα δω μετά. Παιδιά, έχω 2 σκήθης πένι. Και μου λείπουν 21 μείον 8 με λίγες... Περίμενε. 1 λεπτά. Δεκα... 13 σκιν μου λείπουνε. Με λίγους. Πόσα 13 σκιν. και πόσα έχεις? 2. Και Ναι. έχω 200 λίγο το βίντεο. Πόσους... Πόσο? Μου λείπουν πάρα πολύ Mythic. Λοιπόν, θέλω να διακόψω λίγο το βίντεο. Για πες μου. Θα πάω να φάω τώρα. Πάει να φάει παιδιά. Τα ακούσατε. Να πάω αυτό. Χορηγία. Περίμενα να κάνω χορηγία. Θέλει και χορηγία παιδιά. Όχι, η χορηγία είναι καλό. Λοιπόν, ακούστε εδώ πέρα, θα πάτε να πάτε στο Μήλο. Το καλύτερο μαγαζί όλης της Ελλάδας. Της μισής. Ναι. Λίλια, ξέρεις τι είδα μόλις τώρα. Έχω πάρει όλα τα super rare και τα rare. Μου λείπουν τα mythic. Εγώ έχω πάρει όλα τα ρέα. Ξέρεις πόσα rare μου λείπουν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Κάντε κομμάτι. 10, 13, 14, 15. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Θα παίξουμε μόνοι μας παιδιά. Που είμαι καλή. Τι μάντι ρε. Τι μάντι μου έλεγες τόση ώρα. Ναι. Δεν το σχολιάσω αυτό. Πάμε να παίξουμε. Να νικήσουμε. Περίμενα από κάτω. Μένω πιο λίγο νερό, γιατί λείψασα πάλι. Μαμά, κάνω βίντεο. Δεν έχω. Ήρθα! Μπράβο. Νομίζω τώρα σε βλέπουμε. Ναι, σπάσες αυτό. Έτσι απλά βάζουμε γκολ. Αχ. Όχι, σούπερ.
Είχε τη One Φόγα. Δεν είναι κανένας. Πάμε. 1, 2, 2. Αχ! Για λίγο το είδατε. Ότι καν δεν πας να μου βάλει γκολ εμένα. Το σουτ! Δεν με πέτυχε καν σούπερ. Πήγαινε μπροστά. Πάω μπροστά. Πολύ σχεδιά το κάνω έτσι. Έφυγα. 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 Γκολ! Γκολ! Πάρτο το γκολ! Σχολόλεψα έτσι, παιδιά, έτσι. Θα ρουφήξτε, όπως λένε, ρουφήξτε. Πώς, σούπερ. Θα μπει η Ιωάννα. Μέσα 20 λεπτά μπορώ, παιδιά, όσο το ανεβάσουμε τώρα. Έχουν Έργαρ, χάσαμε. Έχουν δύο κοντινούς σπαστικούς. Αν ξέρετε τους χειρίζεσαι, είναι σπαστικοί. Η Σέλη δεν είναι πολύ. Δεν είναι πολύ, είπα. Ούτε ο είναι ο Έργαρ. Πράγμα. Το έσωσα. Δεν το έσωσα. Για χάσουμε αυτό το γύρο, το κλείνω. Πρέπει να κοιμηθώ. Δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό το βίντεο τέτοια ώρα τη νύχτα. Για ανεβάσουμε άλλη μέρα αυτόν. Το επόμενο βίντεο με ανοίξει κοριό μου. Bye bye, τα λέμε αύριο. Sorry που το κλείνω. Πρέπει να κοιμηθώ ρε φίλε. Αύριο έχω δουλειά. Παιδιά, αύριο το υπόσχομαι. Δεν θα κάνω βίντεο, πλάκα, θα κάνω βίντεο. Γεια σας.